Το φάουλ ετοιμάζει να εκτελέσει ο Ραχαντάς. Είναι σε μια καλή θέση. Εκτελεί με φάλσο. Όπου πηδάει. Και είναι το πρώτο γκολ. Το πρώτο γκολ. Αλλά παραδόξου δεν ξέρω γιατί το ακυρώνει εδώ. Βλέπουμε ένα δεύτερο γκολ που ακυρώνει ο διευθυντής, ένα offside που κατά τη γνώμη. Το κόρνερ εκτελεί ο Βακράτσος σε μια μακρινή παλιά. Και είναι το πρώτο γκολ που ευτυχώς αυτή τη φορά δεν το ακυρώνει ο διευθυντής. Από το Θανάση. Ίσως θα αρχίσει να βρίσκει πάλι τον δρόμο του στα δίχτυα. Μια φάση που έγινε μετά το Βασβανάς φτάνει στον Μιτσιμπόνα και κάνοντας το κερδίζοντας την μπάλα κάνει το σουτ. Μπερδεύονται οι αμυντικοί της Αντούπολης. Στην επίθεση φιλοξενούμενη ομάδα όπου ο Ραχαντάς προσπαθεί να κόψει και μια εκπληκτική απόκριση του Νταλδόγιανου, αγαπητοί θεατές. Ζυμπόλης με ένα μακρινό σουτ. Ο Ραχαντάς στο κέντρο της επίθεσης του Οικονόμου κάνει ένα σουτ που φεύγει ελάχιστα από τη γωνία. Και είναι το δεύτερο γκολ. Είναι το δεύτερο γκολ που καταφέρει να πετύχει ο Λεβέντης. Η μπάλα παίζεται στο κέντρο του γηπέδου και με ξαφνικές αντιπιθέσεις προσπαθεί η Ζαριτσάνη και με ένα ωραίο σουτ, αγαπητοί θεατές, σημειώνει το τρίτο γκολ ο Λεβέντης με ένα σουτ που δεν περίμενε ο τερματοφύλακας. Ο Ραχαντάς κάνει μια σέντρα από αριστερά, η μπάλα φτάνει ορισμένες φάσεις που με τη σειρά του ο Λεβέντης με ένα ωραίο τακουνάκι τροφοδοτεί το Χρήσκο τον Μπασβανά. Ο Μπασβανάς μπαίνει στη μεγάλη περιοχή κάνοντας ένα σουτ και η μπάλα φεύγει ελάχιστα out.